Εάν λοιπόν θέλεις και εσύ να λύσεις το αιώνιο σου πρόβλημα με την υγρασία που τραβάνε τα πλακάκια στη βεράντα, μείνε και δες αυτό το βίντεο. Σου λένε να τα ξυλώσεις, σου λένε ότι πρέπει να τα βάψεις, αλλά η αλήθεια είναι ότι έχεις χαθεί μέσα σε όλες αυτές τις πατέντες που δεν ξέρεις εάν λειτουργούν. Γι' αυτό λοιπόν μείνε οπωσδήποτε σε αυτό το βίντεο για να μάθεις πώς θα μονώσεις τα πλακάκια σου ώστε να δείχνουν σαν καινούρια και να ηρεμήσεις για 25 το λιγότερο μισή χρόνια από το πρόβλημα της υγρασίας. Βρισκόμαστε μέσα στο Expand και προκειμένου να αδιαβροχοποιήσει η πελάτησά μας τα πλακάκια της, είναι το σύνηθες πρόβλημα με όσους έχετε βάλει πλακάκια στην ταράτσα ή σε ένα χώρο που βγαίνετε, τον έχετε κάνει βεράντα και από κάτω έχει σπίτι, να μπαίνει υγρασία από τους αρμούς, και η αλήθεια είναι ότι όλες οι λύσεις είναι πάρα πολύ περίεργες. Δηλαδή και τα διάφανες στα ελαστομερή δεν κάνουν αυτό που στο κάτω-κάτω υπόσχονται, και το να κάθεσαι να περνάς αδιαβροχοποιητικό σε αρμούς είναι λίγο κούραση, και η αλήθεια είναι ότι αυτά και κάθε 2-3 χρόνια θέλουν και ξαναθέλουν. Οπότε εδώ η πελάτης ήθελε μία μόνιμη λύση και την πήγαμε ψυχρή πολυουρία από την Craft Paints. Να το πω με μία λέξη, ο βασιλιάς. Δηλαδή μετά την ψυχρή πολυουρία είναι η θερμή πολυουρία. Τριπλάσια κόστη. Λοιπόν, ψυχρή πολυουρία από την Craft Paints. Τη χρωματίσαμε κιόλας, δηλαδή η πελάτης θα διάλεξε μία απόχρωση από τη βεντάλια της Craft. Θα σας την δείξω κιόλας τώρα έτσι να τη δείτε, να γυρίσω την κάμερα. Η πελάτησα λοιπόν μας διάλεξε το Carpo CG5 30. Εγώ εδώ το παραμετροποίησα με βάση την εμπειρία μου. Πώς το βλέπετε? Καλό δεν το έκανα. Είναι πολύ ωραίο. Κατεβάσαμε λίγο την όχρα, τη φέραμε στα ίσια με το μαύρο, το κεραμίδι υπό έλεγχο και μας βγήκε τέλεια, γιατί ξέρετε τι γίνεται. Θα σου πω, εμπειρικά συνήθως αυτά τα πολυουρεθανικά έρχεται η όχρα και σκεπάζει λίγο τα άλλα χρωστικά. Οπότε γνωρίζοντας αυτή τη συνθήκη κατεβάσαμε την οχρίτσα και πετύχαμε το χρώμα ταμάμ. Λοιπόν, έχω χρωματίσει το ένα, πάω να χρωματίσω τα άλλα δύο και επιστροφή στην κυρία με τα πλακάκια. Καλός ή κακός, παιδιά, δεν κατάφερα να βρω το χρόνο να τραβήξω πώς ήταν σε προηγούμενη κατάσταση αυτά εδώ τα πλακάκια. Ωστόσο όμως μπορώ να σας πω ότι ήταν σε μια πάρα πολύ καλή κατάσταση. Δεν είχαμε ούτε σπασίματα, ούτε φθορές, ούτε τίποτα. Αυτό όμως που είχε συμβεί ήταν ότι ο χρόνος είχε αφυδατώσει τους αρμούς, τις σκόλες που είχαν προηγηθεί, με αποτέλεσμα ότι η υγρασία υπάρχει στην επιφάνεια να ταξιδεύει στον κάτω όροφο. Όπως σας είπα λοιπόν και στο κατάστημα, χρησιμοποιήσαμε την καλύτερη δυνατή επιλογή, δηλαδή ψυχρή πολυουρία από την Craft 2 συστατικών, και με αυτό το αποτέλεσμα μπορούμε πλέον και να χρησιμοποιήσουμε τη βεράντα όπως όταν είχαμε πλακάκια, να μας προστατεύσει από την υγρασία χωρίς κανένα πρόβλημα, να βάλουμε βαριά αντικείμενα, όχι σούρσιμο σε καμία περίπτωση, δεν έχει κανένα πρόβλημα το υλικό να αντέξει τα βαριά αντικείμενα. Εκεί όμως που μπορεί να δημιουργηθεί πρόβλημα είναι ότι σε μια συνεχόμενη τριβή να έχουμε σκίσιμο. Άρα για να το αποφύγουμε αυτό, ο μόνος μας περιορισμός θα είναι να μην σέρνουμε βαριά αντικείμενα επάνω στη βεράντα μας. Από εκεί και πέρα θα σας δείξω και ένα βίντεο το πώς καθαρίζεται τέλεια, δηλαδή επειδή έχει περαστεί η πολυουρεθάνη και στους αρμούς, 3 παρακαλώ χέρια, το είχαμε υπολογίσει για 2, δεν θυμάμαι τι έχω πει στο προηγούμενο βίντεο, αλλά τελικά είχαμε βάλει πλούσια τα υλικά και δώσαμε ένα χέρι εξτρά, δεν εμποτίζεται καμία βρωμιά και το δάπεδο καθαρίζεται με σκέτο νεράκι για πλάκα. Αυτό το βίντεο γυρίζεται περίπου 3 εβδομάδες μετά την εφαρμογή του υλικού. Παιδιά, δόξα τω Θεώ, με το Expand Works έχουμε πάρα πολύ δουλίτσα. Μας έχετε εμπιστευτεί πάρα πολύ και σας ευχαριστούμε για αυτό. Ίσως είναι και ένας λόγος που έχουμε αργήσει να ανεβάσουμε βίντεο ή πολλή δουλειά. Ωστόσο όμως, αν και εσείς θέλετε να κάνετε σοβαρά τη δουλειά σας, τηλεφωνήστε στο 210 56 21 44 3 ή μπείτε και στις φόρμες που έχουμε ανεβάσει στο expand.gr και δώστε μας τα στοιχεία σας, πείτε μας τι θέλετε να κάνετε και να σας δώσουμε μια προσφορά. Συγκεκριμένα λοιπόν, στην κυρία Αλέκα κάναμε τις εξής εργασίες. Πρώτα, καθαρίσαμε και μονώσαμε τα πλακάκια με ψυχρή πολυουρία. Ενώ ταυτόχρονα μονώσαμε με πολυουρηθάνη νερού και το ταρατσάκι που έχει από πάνω. Θα σας δείξω και σε αυτό μερικά πλάνα. Εκεί βάλαμε μια απλή πολυουρηθάνη νερού
με την οποία για 10 χρονάκια δεν θα έχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Ενώ για να μην είναι όλα έτσι ακατάστατα, περιποιηθήκαμε και τις εξωτερικές επιφάνειες με 100% ακριλικό από την Craft Paints και ολοκληρώσαμε αυτό εδώ το εργάκι. Τελειώνοντας, να πω ότι η δομή της ψυχρής πολυουρίας, 3 χέρια δηλαδή των 2 συστατικών, ένα αστάρι, ένα ενδιάμεσο χέρι με AR και τελειώνουμε πολυουρία AL, είναι ένα συνδυασμός ο οποίος μπορεί να πάει παντού. Από τσιμέντο, πλακάκι, πάνελ, στα πάντα. Πραγματικά είναι ένα υλικό που έχει το κόστος του, έχει τα λεφτά του, αλλά όταν σε κάνει και ξενιάζεις, είναι πραγματικά το κόστος τόσο μεγάλο? Πες μου λοιπόν και εσύ στα σχόλια, τι απορίες μπορεί να έχεις εάν έχεις κάποια προβλήματα με την υγρασία, σε οροφή, ισόγεια, υπόγεια, whatever. Σε όλα τα σχόλια θα σου απαντήσω και θα σου δώσω μία λύση. Και βέβαια, εάν θέλεις εμείς να έρθουμε και να αναλάβουμε τη δουλειά με τα δικά μας συνεργεία, κάλεσέ μας στα γνωστά τηλέφωνα που είπα και πριν. Παιδιά, καλή σας συνέχεια και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Θα έρθει πολύ σύντομα αυτή τη φορά και σας ευχαριστώ για την υπομονή σας.